Συνέντευξη με τον κύριο Ηρακλή Βλάχο, πρώην μαθητή του σχολείου μας, τηλεοπτικό και κινηματογραφικό παραγωγό. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε στο σχολείο μας και για το χρόνο που μας διαθέσατε. Δική μου χαρά. Εντάξει. Τι θυμόσαστε από το παλιό κτίριο και τι σας είχε κάνει εντύπωση? Το παλιό κτίριο ήταν ένα πολύ παλιό κτίριο. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι ποτέ δεν ανακαινίστηκε. Παρέμεινε από το κτίσιμό του μέχρι και σήμερα, με τους όποιους παραμένουν, τις εταιρείες, δεν ξέρω ακριβώς ποιος είναι αυτή τη στιγμή, παραμένει ίδιο. Φυσικά έχει φθορές, φυσικά έχει ο χρόνος που πέρασε, δημιούργησε κάποια προβλήματα. Παρ' όλα αυτά δεν ανακαινίστηκε ποτέ. Αυτό μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Ούτε όταν λειτουργούσε το σχολείο, αλλά και αυτή η εικόνα που δείχνει κάποιος περνώντας απ' έξω ακόμα και σήμερα, δείχνει ότι παραμένει χωρίς καμία ανακαίνιση και χωρίς καμία επισκευή. Τι θυμόσαστε από τη μετακόμιση και το νέο κτίριο στην Αχαΐας? Αυτό που έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και έχει μείνει στη μνήμη μου είναι ότι επειδή δεν υπήρχε ιδιαίτερο υλικό, το μεικτό γυμνάσιο εμπελοκήπων ήταν καινούριο, σε πειραματικό μάλιστα στάδιο, δεν είχε καν όνομα, γι' αυτό αναφερόταν και ως μεικτό γυμνάσιο εμπελοκήπων. Η μετακόμιση έγινε με τα χέρια. Το μόνο που ήρθε στο κτίριο της οδού Αχαΐας ήταν κάποιο αρχείο, κάποιοι φάκελοι, προφανώς των μαθητών, το αρχείο των μαθητών, η οποία μετακόμιση έγινε με τα χέρια, σε τσάντες. Δεν ήρθε κανένα άλλο υλικό, δεν μετακόμισε ούτε θρανία, ούτε καρέκλες, δεν μετακόμισε τίποτα. Μόνο το αρχαιακό υλικό του σχολείου, που αφορούσε περισσότερο προφανώς φακέλους μαθητών, τα οποία τα πήραμε με τα χέρια και ήρθαμε στο κτίριο της οδού Αχαΐας. Αυτό έγινε λίγο πριν τις γιορτές, λίγο πριν τα Χριστούγεννα του 1980. Δηλαδή τέλος του 80. Τι θυμόσαστε από το παλιό κτίριο? Την πρώτη χρονιά, την περίοδο 79-80, την πρώτη χρονιά που λειτουργήσε το μεικτό γυμνάσιο εμπελοκήπων τότε, υπήρχαν 5 συνολικά τμήματα. 2 τμήματα στην πρώτη γυμνασίου, 2 τμήματα στη δευτέρα γυμνασίου και 1 τμήμα, μάλιστα ολιγάριθμο, στην τρίτη γυμνασίου. Μάλιστα η τρίτη γυμνασίου πρέπει να έχει και πολύ λίγα παιδιά σε αυτό το τμήμα, γύρω στα 18 παιδιά, 18 με 20 παιδιά. Ήταν ολιγάριθμο και ο συνολικός αριθμός των μαθητών δεν πρέπει να ξεπερνούσε τους 100 ή 120 συνολικά σαν γυμνάσιο. Η εκπαιδευτική ιστορία του κτηρίου της οδού Φωκίδος είναι η εξής. Στα τέλη της δεκαετίας του 60 λειτουργήσε για 1 ή 2 χρόνια ένα Ιταλικό κολέγιο. Αργότερα, μόλις έφυγε το κολέγιο, το Ιταλικό κολέγιο, στις αρχές δεκαετίας του 70 μεταφέρθηκε το 10ο Δημοτικό Σχολείο Αθηνών. Το 10ο Δημοτικό Σχολείο Αθηνών παρέμεινε κάποια χρόνια μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 70, όπου και μεταφέρθηκε στην οδό Ζαγοράς, στην περιοχή των Εμπελοκήπων πίσω από την πυροσβεστική υπηρεσία, όπου και παραμένει μέχρι τώρα. Δεν λειτουργήσε κανένα άλλο δημοτικό. Για μία σεζόν το οίκημα της οδού Φωκίδος δεν λειτουργήσε, δεν φιλοξένησε κάποιο σχολείο. Και την επόμενη χρονιά, το 1979, στα τέλη δηλαδή της δεκαετίας του 70, λειτουργήσε για πρώτη φορά το μεικτό γυμνάσιο εμπελοκήπων, που όπως είπαμε και προηγουμένως, με 3 τάξεις, πρώτη, δευτέρα, τρίτη γυμνασίου και 5 συνολικά τμήματα και περί τους 100 με 120 μαθητές. Τη σεζόν 1979 και 1980 λειτουργήσε κανονικά μέχρι τέλους. Την επόμενη χρονιά, το 1980, δηλαδή τη σχολική χρονιά 1980-81, ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 1980, επίσης με 3 τάξεις και 6 τμήματα, 2 σε κάθε τάξη, στην πρώτη γυμνασίου, στη δευτέρα και στην τρίτη, και λίγο πριν τις γιορτές, λίγο πριν τα Χριστούγεννα του 1980, μεταφέρθηκε στο οίκημα της οδού Αχαΐας. Συνεντευκτής, επιμελητής βίντεο, Δανάη. Συντακτική και φωτογραφική ομάδα, Εργαστηρίο Πληροφορικής. 56ο Γυμνάσιο Αθήνας, σχολικό έτος 2016-2017.